Ταλέντα, αλλά κυρίως παιδιά με πάθος για την καλαθοσφαίριση και για να μάθουν όσο το δυνατόν περισσότερα σχετικά με το άθλημα, διέκρινε ο υπεύθυνος των τμήματων υποδομής της ομάδας των Indiana Pacers που συμμετέχει στο πρωτάθλημα του NBA, Adam Branch, στα δεκάδες παιδιά που συμμετείχαν στο τριήμερο κάμπ που διοργάνωσε στο ΕΑΝΚΙ η Ακαδημία Μπάσκετ Ντούγια. Το κάμπ ολοκληρώθηκε με απόλυτη επιτυχία, έχοντας μοιήσει τους νεαρούς αθλητές στα μυστικά της προπόνησης και της συνεχούς προσπάθειας. Τόσο ο κύριος Ντούγιας όσο και ο Άνταμ Μπραντς εξέφρασαν την ικανοποίησή τους από τις προσπάθειες και την πειθαρχία που επέδειξαν τα παιδιά. Και από ό,τι βλέπετε και πίσω και τα παιδιά έχουν μπει λίγο στο κλίμα κάνοντας κάποια καρφώματα όσο και σε πιο χαμηλά μπασκέτα. Εντάξει, κατανθουσιασμένοι είμαστε, το ζήσαμε, θα μας λείψει από ό,τι το σκεφτόμαστε χθες και με τα παιδιά και με τους συνεργάτες μου. Και ευχόμαστε σύντομα να το ξαναδούμε ή και κάποιον άλλον, ας πούμε, προπονητή από την Αμερική. Κατάφερε και έδωσε μια νότα NBA στην πόλη για 4 μέρες. Όποια παιδιά ήρθανε, το ζήσανε, το νιώσανε. Τον ευχαριστούμε και ευχαριστούμε και όλους τους γονείς και τα παιδιά που επιλέξαν να έρθουν σε αυτό το camp και να νιώσουν έστω για λίγο το αμερικάνικο μπάσκετ. Been working hard, they want to get better, they love the game of basketball, and that's all I can ask for as a coach, is just a good group of hard-working kids. Λέει ότι τα παιδιά ήταν εξαιρετικά, έδειξαν πολύ υπομονή, πάθος και θέλαν να μάθουν όσο περισσότερα γίνεται. From the coaches here, they're going to take these things that we teach them and work on their own. So Ναι, είδε αρκετά ταλέντα, λέει, και αυτό έχει να κάνει με τον τρόπο δουλειάς που έβλεπε που προσπαθούσε να κάνουν. Δεν έχει σχέση το πού βρίσκεται κάποιος για να αποδείξει τι μπορεί να κάνει στο μπάσκετ. Έχει σχέση, ας πούμε, για το πόσο προσπαθεί και πόσο πολύ το θέλει και πόσο διάρκεια θα έχει στην πορεία για να πετύχει αυτό που θέλει.